Καλησπέρα φίλες και φίλοι από το Orange Arena. Εδώ το νέο Σούλι υποδέχεται την Στροφωνιά σε ένα ακόμη σημαντικό παιχνίδι και για τις δύο ομάδες, καθώς οι αφότερες βρίσκονται κοντά στον βαθμό. Αντίλα στη μηδά, τον Τσίκο, τελευταία στιγμή να τον προλάβει εκεί ο Τσίκος. Να το πλάγιο. Ξέρετε και ο Φιλέντας μπήκε στην πορεία της μπάλας, δεν μπόρεσε να πιάσει την κεφαλιά στην στιγμή. Τι να το κάνω, θα πάρτε πήρα από εκεί. Καλαϊτζίδης ψάχνει τον Καντήλα, ωραία, με το στίτσο θα στρώσει για τον Σάβα, καλή ενέργεια, δεν μπόρεσε να πιάσει καλά το σούτ. Γιάκο, αυτά τα δίνουν. Θέλει τον ευθύς του να επαναφέρει γύρισμα εκεί από τον Κόψιο, Αρβανιτίδης, Κλάιδη, θέλει να κάνει το σούτ στην αγκαλιά του Ταρπινίδη. Καλή προσπάθεια από τον Κλάιδη, ο οποίος γύρισε, έκανε το σούτ στο 24. Σάβας καθυστερεί για να τον κόψει ο Αργίνης. Ο κόψος ένα σούτ επάνω στην κίνηση από τον Φιλέντα, πολύ άστοχο. Μπάτσιος προσπαθεί με τον εκτής του, το πλάγιο out είναι για την επεπονιά. Θωμάς Στόικος, Λαζάρου, Αργύρης, Κόψος θα γυρίσει, στο δεύτερο δοκάρι περίμενε ο Κλάιν, την μπλοκάρει ο Μπίτσος στην μπάλα. Αργύρης, λάθος κοντρόλ. Μπάτσιος έτσι από την περιοχή, ένα σούτα στην αγκαλιά του Σωτηρίδη. Καλή ενέργεια από τον Κλάιν. Μια φάλτσα για τον Αργύρη, μια κεφαλιά προς τα πίσω, θα μπλοκάρει ο Ταρπινίδης. 40 λεπτά παιχνίδι, το 0-0 παραμένει εδώ στο Orange Arena, Βασιλιακός στο παιχνίδι. Ποιος τώρα είναι σε θέση offside, Σάββας. Θα δώσει για τον Επαντσούκα, να δούμε τον Επαντσούκα. Θα μπει από πλάγια θέση Παντσούκας, έτοιμος για το σούτ, με τα πόδια ο Τσακυρίδης, μεγάλη ευκαιρία. Κάποιος το έλειπε, κάποιος το γάμο. Ο Σάβα να εκτελεί σε καλή θέση ο Τσακυρίδης. Νομίζω είναι η 10η αγωνιστική. Πρώτης κατηγορίας για το δεύτερο μήνα. Θα χάσει τελικά από τον Παλτσό. Παλτσός κρατά από την άλλη μεριά, θα βγει ο Φιλέντας. Προσποίηση, σούτ έξω. Καλή ενέργεια από τον Φιλέντα, όχι όμως. Λάιντι, ο Ναϊγκόμισμα, από την άλλη μεριά είναι ο κτής του, σούτ και 0-1. Εξαιρετικό τέρμα, συντήρηση επάνω από τον Στέλιο κτής του.
Κτίστου, έτοιμος να επαναφέρει. Στόχος Γιάννης, Σιμώνης, ένα σουτ, καλό. Ναζάρου. Παίζεται με κύριος Παναγιώτης, είναι κοντά στα φάση. Καντίνα, θα προτιμήσει το Φιλέντα. Φιλέντας, ωραία προσφύση, θα κρατηθεί, Σάβας έξω από την περιοχή για τον Καντήλα, πλασέ και εξαιρετική συνεργασία από τους παίκτες του Πανεπιστημιακού, άλλαξε και πάρα έξω από την περιοχή, κάθετη του Σάβα για τον Καντήλα. Λαζάρου. Δεν φεύγει παρά από μια περιοχή του Πανεπιστημιακού. Τώρα θα δώσει λύση ο Σάββας. Προς το παρόν, καθώς αυτή καταλήγει στον Κίνη, Ατέσσερου έξω από την περιοχή. Δοκιμάζει ένα σουτ, πέφτει από την δεξιά γωνιά με Καρπινίδης και παραβολή το κόμμα με το τούτο. Τώρα στην κόντρα με τον Επατσιούκα, θέλει να βρει τον Καντήλα. Ο Καντήλας θα πάρει τη μεγάλη μπροστά με το κόμμα και δεύτερο λεπτό, Πανσιλιακός. Αστέρας Πεπονιάς. Υπάρχουν γραμμές. Πολύ καλό δεύτερο μέρος. Δούμε την εκτέλεση με τον Εσάβα να είναι πάνω στην μπάλα. Εκτελεί από εκεί στην καλύτερη χωρίς κανένα κίνδυνο συγκρίνηση. 8, ο Καρδίνας αυτό το μάτς στα αίσια. Πίσω. Στο 20 θα το ψηφαλαϊτσίδης δεν μπορεί. Κλάινης, ένα σούι, τον επόψιο. Ωραία απόψη που έχει για τον Αρβαντίδη. Στο δεύτερο δοκάρι να δούμε 1-2 από τον επόψιο τον Αργύρη. Ανακάριστος εκεί στο δεύτερο δοκάρι βρέθηκε ο επόψιος. Στο πρώτο σταδιο το βλέπουμε μέσα 20 λεπτά. Αποβολή και 3 τέρματα. Σάβας, σουτ έξω. Τον Καντήλα, κίνηση του Φιλέντα, θα τον δει. Φιλέντας θα δούμε πλασάρι. Με δεύτερη προσπάθεια μεγάλη ευκαιρία. Μετά στον Πανεπιστημιακό Μπλοκάρι, με δεύτερη προσπάθεια ο Τσακινίδης στο 69. Τραβούσαμε αγατία. Έκανε λίγο στραβά. Δεν έχει το αντίστοιχο εκεί μάλιστα κατέρνα με 10 παίκτες. Ήτανε. Ναι. Αντίνα έκανε τον Νικίδη, τέταρτετ, Νικίδης, καθυστερεί, πλασάρι, Τερπινίδης λέει όχι. Μεγάλη φάση για να γίνει το 1-3 σε λάθος εκεί αδράνεια στην άμυνα. Ο Νικίδης κρατήθηκε στο 73 με συγχωρείτε. Δεν μπορεί να νικήσει.
Καντήλας, με τον Ζαρούφα. Κατορθώνει να γυρίσει από την άλλη μεριά είναι Παντσούκας, έρχεται και ο Γιάννης ο Στοϊκός. Θα κατεβάσει την μπάλα. Σέντρα, εκεί που βρίσκεται κανείς. Παραμένουν τα κυρίδια. Βοηθάει εύκολα. Πίσω βρες! Σουτ και πάλι λέει ο Καρπινίδης, διώχνουμε το σακό. Αργύρης Πόψιος, ένα πλασέ, πάνω στον Στόικο. Την άλλη μεριά είναι ο Μικίνης, θα τον δει. Η φύγε σε πλάγια θέση, θα το φώνει ωστόσο να γυρίσει. Αργύρης ο Πόψιος και out. Καμμένη ευκαιρία, είναι παραγωμένη άμυνα του Πασχουλιακού. Στο 54ο του Καντήλα θα πλασάρει και έχουμε την ισοφάριση. Με δεύτερο τέρμα του Καντήλα. Το 76, προσωπική ενέργεια του Καντήλα. Στα 33 λεπτά που έχουμε διανύσει ως τώρα, στο δεύτερο μέρος, μία αποβολή και 4 τέρματα. Πανσουλιακός στο γωνιά, 2-2. Φιλέντας επάνω στην μπάλα. Πολλά φάλτσα εκτελεί, Καρούφας κόβει. Πατσούκας θέλει να επαναφέρει. Φιλέντας ξανακερδίζει, ένα σούτ έξω.